Λοιπόν, από Κρήτη μας έρχεται τώρα μια είδηση, περίεργη είδηση. Ο Χάρης Λεοντάκης θα μας την πει, γιατί γρονθοκόπησαν επιχειρηματία μέσα στο εργοστάσιο του. Ποιοι οι εργαζόμενοι του? Χάρη, καλημέρα. Γεια σου. Καλημέρα. Όχι, δεν ήταν οι εργαζόμενοι του. Εχθές το πρωί συνέβη το περιστατικό. Ένας άγνωστος άνδρας πήγε στο εργοστάσιο του επιχειρηματία, απείλησε τους εργαζόμενους, τους έβγαλε έξω από την επιχείρηση και έβαλε ένα λοκέτο στην επιχείρηση. Όταν πήγε εκεί ο 69χρονος επιχειρηματίας μαζί με το γιο του, ο άγνωστος αυτός άνδρας τους επιτέθηκε, χτύπησε τον 69χρονο, ο οποίος πήγε στο νοσοκομείο για τις πρώτες βοήθειες. Στη συνέχεια μετέπειτα στο αστυνομικό μέγαρο Ηρακλείου, όπου κατήγγειλε το περιστατικό. Για αρκετές ώρες κατέθετε στο αστυνομικό μέγαρο Ηρακλείου μαζί με τον γιο του και μετά την κατάθεση και τις μηνύσεις που υπέβαλε, σήμερα το πρωί συνελήφθη η δικηγόρος με η οποία χειριζόταν τις υποθέσεις τους μέχρι και πριν από λίγο διάστημα για απιστία και για συνέργεια σε εκβίαση. Οι πληροφορίες αναφέρουν ότι... Άρα αυτός ο άνθρωπος με έναν τρόπο είχε κάποια σχέση τέλος πάντων με τη δικηγόρο? Μόλις οι πληροφορίες αναφέρουν ότι ο επιχειρηματίας κατήγγειλε κύκλωμα εκβιαστών και τοκογλυφίας ότι τον απειλούσαν. Και γι' αυτό δέχτηκε για την επίθεση. Ο άνδρας δε που του επιτέθηκε αναζητείται από τις αστυνομικές αρχές μετά τη μήνυση που έχει υποβληθεί από τον επιχειρηματία. Σε ευχαριστούμε πολύ, Χάρη.